every child has the right to quality education. The European Union upholds inclusive learning. Inclusive education means that all pupils, regardless of any challenges that they may have, stay in mainstream schools with their own communities. Inclusiveness is about ensuring that everyone gets the support they need to succeed in the core curriculum. We are therefore very pleased to have supported the Greek Ministry of Education in the framework of the project on promoting inclusive education. This is one more example of how the European technical support can lead to better practice in schools. It shows the European Union's dedication to impactful changes for people. Over the last 4 years, our project team has worked closely with Greek principals, teachers, support staff, and KEDASI staff. We have listened carefully to their everyday experiences and challenges they face in their schools. We organize activities in 5 different regions of Greece, and we visited some more inclusive schools in Portugal. The ministry is now equipped with revised inclusive education tools to help educators track both the progress and the well-being of their pupils, as well as manage transitions between classes and schools, inclusive assessment procedures, and promote inclusive culture. This effort has helped to shift to a more inclusive mindset in education in Greece. Η πολυμορφία των σχολικών τάξεων και η ανομοιογένεια του μαθητικού πληθυσμού σήμερα καθιστούν επιτακτική ανάγκη τη μετεξέλιξη του σχολείου σε ένα ενταξιακό, συμπεριληπτικό, ενιαίο σχολείο, ένα σχολείο που θα μπορεί να κάνει πράξη την εκπαίδευση για όλους. Σε αυτό το πλαίσιο, είναι πολύ σημαντική η υποστήριξη που πήρε το Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού από τον Ευρωπαϊκό Φορέα Ειδικής Αγωγής και Ενταξιακής Εκπαίδευσης σε συνεργασία με τη Γενική Διεύθυνση Στήριξης Διαρθρωτικών Μεταρρυθμίσεων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και την υλοποίηση του έργου Εφαρμογή της Ευρωπαϊκής Εγγύησης για το παιδί, προώθηση της ενταξιακής εκπαίδευσης στην Ελλάδα, φάση 2. Οι συστάσεις του έργου θα αποτελέσουν εργαλείο στα χέρια μας και θα γίνει η διάχυσή τους σε εθνικό επίπεδο σε 2 κύριες κατευθύνσεις. Πρώτον, στην ενδυνάμωση του ενταξιακού ρόλου και των λειτουργιών των υποστηρικτικών δομών της εκπαίδευσης, ΚΕΔΑΣΗ, ΕΔΗ, και δεύτερο, στην ενδυνάμωση των σχολείων της γενικής εκπαίδευσης με στόχο την ανταπόκριση στην ετερογένεια των αναγκών όλων των μαθητών, συμπεριλαμβανομένων και των μαθητών με αναπηρία ή και ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Στην πρώτη φάση του προγράμματος, που ξεκίνησε όπως αναφέρθηκε προηγουμένως τον Ιούλιο του 2019 και διοίκησε για 2 χρόνια, συμμετείχαν 100 στελέχη εκπαίδευσης και εκπρόσωποι της κοινωνίας των πολιτών, αλλά επίσης και μέλη του αναπηρικού κινήματος και γονεϊκών αναπηρικών οργανώσεων. Και στόχος ήταν προφανώς μια πρώτη ευαισθητοποίηση επισχετικών ζητημάτων. Διενεργήθηκαν εκτενείς συναντήσεις, ημερίδες, διημερίδες, προγράμματα ευαισθητοποίησης και τελικά το πιο σημαντικό ενδεχομένως από όλα αυτά ήταν η δημιουργία ενός σημαντικού εκπαιδευτικού υλικού που έχει να κάνει με πρωτόκολλα αξιολόγησης, με πρωτόκολλα διασφάλισης ενταξιακών μεταβάσεων και με έναν οδηγό ενταξιακής εκπαίδευσης που ενδυνάμει θα μπορούσε να διαμεραστεί στα σχολεία. Στη δεύτερη φάση του προγράμματος είχαμε πλέον 150 στελέχη εκπαίδευσης, τα οποία συμμετείχαν στην εν λόγω δράση. Δεν περιοριστήκαμε όμως μόνο σε στελέχη εκπαίδευσης, αλλά σε αυτούς που απευθυνθήκε το πρόγραμμα συμπεριλάβαμε και εκπαιδευτικούς της πράξης, στελέχη των υποστηρικτικών μας υπηρεσιών, όπως είναι τα ΚΕΔΑΣΗ, όπως είναι σύμβουλοι εκπαίδευσης, γονείς, παιδιά, φορείς της κοινωνίας των πολιτών και πάλι, οι οποίοι ουσιαστικά προέβησαν, εκτός από τις δράσεις ευαισθητοποίησης, στην πιλωτική εφαρμογή των παραδοτέων της πρώτης φάσης του προγράμματος. Έτσι πλέον είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι το πρόγραμμα έληξε με πολλαπλά ωφέλη. Σκοπός της λειτουργίας των κέντρων διεπιστημονικής αξιολόγησης, συμβουλευτικής και υποστήριξης είναι να υποστηρίζει όλους τους μαθητές στα σχολεία που αντιμετωπίζουν δυσκολίες στη μάθηση λόγω της διαφορετικότητάς τους, της αναπηρίας ή των ειδικών εκπαιδευτικών αναγκών, τους γονείς τους καθώς και τους εκπαιδευτικούς.
Το συγκεκριμένο πρόγραμμα μας έδωσε τη δυνατότητα να συμμετάσχουμε στην πιλωτική εφαρμογή 3 ενταξιακών εργαλείων. Τα συγκεκριμένα εργαλεία εδραιώνουν ένα ενιαίο πλαίσιο εκπαιδευτικής αξιολόγησης και διασφαλίζουν την αποτύπωση των εκπαιδευτικών αναγκών με κοινό τρόπο. Επίσης, προσδιορίζουν περιοχές και άξονες αξιολόγησης σε αντιστοιχεία με τη φιλοσοφία του αναλυτικού προγράμματος, καθιστώντας την εκπαιδευτική αξιολόγηση μια οικία διαδικασία για τους εκπαιδευτικούς. Η συμμετοχή μου στο συγκεκριμένο πρόγραμμα ήταν για μένα μια πολύ επικοδομητική εμπειρία. Μελετήσαμε διάφορες όψεις των μεταβάσεων μέσα στο σχολείο και εστιάσαμε σε διαφορετικά συμπεριληπτικά εργαλεία. Μέσα από τη συμμετοχή μου στο πρόγραμμα και από τις ανατροφοδοτήσεις που έγινα, βελτίωσα τις δεξιότητές μου σε επίπεδο διδασκαλίας, αξιολόγησης και υποστήριξης των μαθητών μου. Συνειδητοποίησα ότι είναι πολύ σημαντικό μέσα στο σχολείο να εργαζόμαστε σαν ομάδα, με στόχο την ολόπλευρη ανάπτυξη κάθε μέλους της σχολικής μας κοινότητας.